Η απόλυτη αθλητική εμπειρία είναι ξανά εδώ. Η σπουδαία διοργάνωση Santorini Experience που υμνεί το πολιτιστικό, αθλητικό και θαλάσσιο τουρισμό ενός εκ των κορυφαίων προορισμών στον κόσμο επέστρεψε δυναμικά μετά από 2 χρόνια πανδημίας. Φόντο οι μοναδικές αιγαιοπελαγίτικες εικόνες των φυρών, της Ίας, του Ημεροβιγλίου, του Ακροτηρίου και του Ηφαιστείου. Νέες εντυπωσιακές διαδρομές στο καλεντάρι, στο τρέξιμο και καθιερωμένη και μοναδική διαδρομή κολύμβησης ανοιχτής θαλάσσης που διεξήχθη από το Ηφαίστειο ως το παλιό λιμάνι των Φυρών με την επιβλητική όψη του νησιού μπροστά στους αθλητές, συγκέντρωσαν στη Σαντορίνη ερασιτέχνες και επαγγελματίες κολυμβητές και δρομής από 22 χώρες. Μια πάρα πολύ όμορφη διοργάνωση με το κολύμπι σήμερα σαν τελευταίο αγώνισμα. Ένα δέος πραγματικά με τα ακούσματα των καραβιών. Πάρα πολύ όμορφα. Ονόματα παγκόσμιας κλάσης υπό το βλέμμα της Υφυπουργού Τουρισμού, κυρία Σοφία Ζαχαράκη. Σπουδαίοι αθλητές μετέφεραν το μήνυμα πολιτισμού που εκπέμπει η δεδαλική κόρη της θύρας σε όλο τον κόσμο μέσα από την παρουσία τους. Πραγματικά εντυπωσιαστήκαμε με τη θέα και με όλο αυτό το δραματικό, αν θέλετε, έτσι, περιβάλλον, το οποίο προκαλεί μόνο συναισθήματα εντυπωσιασμού και για τους συμμετέχοντες αλλά και όσους παρίστανται. Και τώρα βρισκόμαστε εδώ γιατί η ουσία, αν θέλετε, της διοργάνωσης είναι το πάντρεμα, η σύζευξη του αθλητισμού, του τουρισμού και του πολιτισμού. Οι 2 φορές χρυσή πρωταθλήτρια Ευρώπης και Ολυμπιονίκης του Βάδινα Αντιγόνη Τρισμπιώτη, ένα από τα κορυφαία ονόματα του ελληνικού στίβου Ολυμπιονίκης και πρωταθλητής Ευρώπης στα 400 μέτρα με εμπόδια Πέρικλης Ιακωβάκης και ο Ελληνοαμερικανός υπερμαραθωνοδρόμος Κωνσταντίνος Καρνάζης, που διέδωσε το μήνυμα του αθλητισμού στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και σε όλο τον κόσμο, έλαψαν με την παρουσία τους. Ήρθαμε, τρέξαμε όλοι μαζί, σε μια πολύ ωραία διοργάνωση. Σαντορίνη πρέπει να κάνει και άλλα πράγματα με τον αθλητισμό. Χαίρομαι που γίνονται αυτά τα βήματα. Ο κόσμος αγκάλιασε και αποθέωσε τους αθλητές, όσο για τα αποτελέσματα σε μια τέτοια διοργάνωση δεν παίζουν τον πιο καθοριστικό ρόλο, καθώς σημασία έχει συμμετοχή με φόντο το απέραντο γαλάζιο.